Θα ήθελα πραγματικά μέσα από την καρδιά μου σήμερα να σας πω ότι έχει σταλάξει στη δικιά μου καρδιά αυτές τις μέρες που ήμουνα στην Κρήτη. Έχει πολλά πράγματα πάρει η καρδούλα μου από εκεί, γιατί βρήκα ανθρώπους υπέροχους, μοναδικούς, σπάνιους, από αυτούς που κρατάνε όρθια την κοινωνία μας. Θα σας πω το τελευταίο παράδειγμα που συνάντησα χθες το πρωί πίνοντας καφέ σε μια πλατεία σε ένα χωριουδάκι στις Αρχάνες, εκεί που μέναμε. Ήρθε ένας παππούλης δίπλα και πιάνοντας κουβέντα μου λέει: «Είμαι ο Παπανδρέας, ο παπάς του χωριού χρόνια και ήταν και καθηγητής. Κάποια στιγμή μου λέει, παπά μου, πάλεψα τον καρκίνο. 8 εγχειρήσεις έκανα. Εγώ σε βλέπω», του λέω, «Λεβέντη, είμαι», λέει. Και μέσα στην κουβέντα, τι μου είπε που το θαύμασα, πέρα από το πόσο άντεξε, πώς έκανε, μια χαρά τον είδα. Μου λέει, «Ήταν Μεγάλη Τρίτη που μπήκα επιγόντως από ακατάσχετη αιμορραγία και έπρεπε να κάνω μία επέμβαση σε δύο σημεία και ψηλά και χαμηλά. Μεγάλη Τρίτη τελειώνω την εγχείρηση, ακόμα τρέχανε τα αίματα από τις πληγές και έρχεται Μεγάλη Πέμπτη. Μες στην καρδιά μου να καίει το γιατί δεν θα πω ούτε ένα Ευαγγέλιο φέτος της Μεγάλης Πέμπτης. Σκέφτηκα, ξανασκέφτηκα, φωνάζω τον γιατρό και του λέω, γιατρέ μου, σε παρακαλώ, δώσ' μου την άδεια να πάω μέχρι την εκκλησία μου». «Τι λες», του λέει, «κουζουλός είσαι». «Όχι, γιατρέ μου, αν δεν πάω θα μείνει μαράζι μου σ' όλη μου τη ζωή. 45 χρόνια παπάς, ποτέ δεν έλειψα Μεγάλη Πέμπτη από τα Ευαγγέλια». «Όχι», του λέει, «δεν γίνεται». «Τότε θα φύγω μόνος μου». «Κάτσε», του λέει ο γιατρός, «θα σε πάω με τα στενοφόρο». Και μπήκα, λέει, στο λαό, έριξα πάνω από τις πιτζάμες μου ένα ράσο και ένα πετραχύλι. Είπα το Ευαγγέλιο, ξαναμπήκα στο ασθενοφόρο και πήγα στο νοσοκομείο. Λέω, έχει και τέτοιους παπάδες, μου. Ποιος σας είπε ότι έχει μόνον χαζούς σαν εμάς? Έχει και παπάδες που το ράσο τους και το πετραχύλι τους είναι παράδεισος. Παράδεισος. Είναι άγγελοι πάνω και γύρω τους. Περνάει, λέει, ο καιρός, έρχονται τα Χριστούγεννα. Και στα Χριστούγεννα, λέει, τι παθαίνω? Ξανά εγχείρηση. Και ένα εγκεφαλικό μαζί. Με πάνε στην εντατική, έρχεται, λέει, ο δεσπότης μου να ρωτήσει τους γιατρούς, μου τα έλεγε μετά. Και του λένε οι γιατροί, σε 3 μέρες, ο Παπανδρέας, να ετοιμαστείτε, τον κυδέψετε. Πώς έγινε, ρε παπά μου, δεν ξέρω, εγώ ακόμα είμαι ζωντανός. Κοίτανε εκεί στην πλατεία και έπινε τα ρακιά του. Αν γι' αυτό, λέω, είσαι ζωντανός. Γιατί έχεις και τους Αγίους μαζί και τους Αγγέλους και τα ρακιά σου μαζί. Μετά αξιώθηκα και πήγα μέχρι πάνω στην Εθιά.
όσοι δεν καταλάβατε, στην Εθιά, πάνω τέρμα στο βουνό, στον Κοφινά πάνω, στον Ψιλορίτη στην κορυφή, σχεδόν, είναι ο τάφος του γεροευμένιου του Σαριδάκη. Τον νιώθεις ζωντανό. Ζωντανό. Ολοζώντανο. Έριχνες όλο το δρόμο μια καταιγίδα. Κατεβαίνουμε και μόλις ανοίγουμε την πόρτα του αυτοκινήτου, ένας ήλιος, τα έχω και στο βίντεο αυτά, ένας ήλιος έλαμπε. Τελειώνουμε, κάνουμε, προσκυνάμε, παίρνω λαδάκια, θα σας δώσω από εβδομάδα όσοι θέλετε, θα το μοιράσω το λάδι. Ξαναρχίζει η βροχή και λέω, ο Άγιος είπε, μη βραχούμε. Να χαρούμε και να ξαναβρέξει πάλι. Μετά πήγα στ' άλλο το βουνό. Έχει πολλά καλά και ευλογίες και η Κρήτη μας. Και εκεί συνάντησα το λιοντάρι της Κρήτης, το λιοντάρι της Κρήτης. Όσοι δεν τον έχετε γνωρίσει αυτόν τον παπά, χάνετε. Παπανδρέας Κεφαλογιάννης. Με πιάνει εμένα άμα θέλει και με κάνει κόμπο. Τόσο λιοντάρι είναι. Κατευθείαν με κάνει κόμπο. 5 ώρες κουβέντα. Και παρακάλαγα να μην κουραστεί να μας λέει ιστορίες. Μου είπε ιστορίες που δεν μπορεί να τις φανταστεί ανθρώπου νους. Πού τα μαθαίνει, πού τα βλέπει, πού τα νιώθει, πού τα αισθάνεται και πόσο λιτά και απέριτα ζει, ενώ με τη φήμη που έχει στην Κρήτη θα μπορούσε να ήταν βασιλιάς. Ξεφορτώνω, λέει, φορτηγά, με ξέρουν ότι είμαι και λεβέντης, για να μου δώσουν μια δεκάρα παραπάνω, γιατί έχω 4 παιδιά, παπά μου. Και είπα μέσα μου, γνώρισα κι άλλους στην Κρήτη. Τον τάφο, πήγα στον τάφο της γιαγιάς Γαλακτίας. Διάβασα τη ζωή της και προσκύνησα το Θεό, λέω, Θεέ μου. Πόσους Αγίους άραγε έβγαλε στις μέρες μας για να έχουμε παραδείγματα και να μην δικαιολογούμαστε ότι σήμερα το Ευαγγέλιο δεν εφαρμόζεται. Τι λες, μωρέ, και τούτοι εδώ όλοι γύρω-γύρω που το εφαρμόζουν. Εκεί που μείναμε, έρχεται και γνωριζόμαστε με ένα παλικάρι, τον Νικολάκη, και μου λέει την ιστορία της ζωής του. Ακούστε, ο Νικολάκης μου. Λέει, είχαμε 3 παιδιά. Μένει έγκυος το 4ο η γυναίκα του και της μπαίνει ο λογισμός, γιατί άρχισαν και οι γονείς της να τους το λένε, τι το κρατάς, 4, πού να τα έχετε, πού να κάνετε, πού να φτιάξετε, πώς να τα μεγαλώσετε, πώς να τα κάνετε, ενώ έχουν ατελείωτα ελιές και περιβόλια εκεί και σταφύλια και αμπέλια, αλλά μπήκε ο λογισμός. Και εκεί που μπήκε ο λογισμός, από οικογένεια αντάρτη, αριστερό μέχρι το κόκαλο πατέρας του. Μη ζυγώσεις, του λέγε παπά. Μη ζυγώσεις παπά. Μη ζυγώσεις παπά και εκκλησία. Στο αφήνω εντολή. Και ενώ, λέει, σκέφτομαι και αρχίζω και πονάω, πάω σε ένα εκκλησάκι που είναι
στα χωράφια τους εκεί προς τα πάνω στα βουνά, η ενορία τους έχει 45 εκκλησίες γύρω-γύρω. Και μπαίνω σε μια εκκλησία κλαίγοντας και λέω, Παναγίτσα μου, εγώ θέλω να το κρατήσω, βρε Παναγίτσα μου, ποια είσαι, που είσαι, εγώ πρώτη φορά σε φωνάζω, κάνε μου τη χάρη. Φεύγω, λέει, κλαίγοντας, πάω στο σπίτι, συζητάμε με τη γυναίκα μου, λέει, όχι, εγώ θα το κάνω, αυτό το σώμα μου ανήκει, αυτά τα ωραία που λένε οι γυναίκες, δεν το θέλω. Το βράδυ, λέει, κοιμόμαστε και έρχεται, λέει, αυτή η Παναγιά που είδα στην εκκλησία, έρχεται στον ύπνο και μου λέει, τόσο πολύ που το θέλεις, εγώ θα πείσω τη γυναίκα σου να το κρατήσει. Ξυπνάει, λέει, το πρωί και η γυναίκα μου και μου λέει, θέλω να σου πω κάτι, θα με πιστέψεις, δεν θα με πιστέψεις. Ήρθε μια γυναίκα στον ύπνο και μου είπε να το κρατήσω, να το κρατήσω, θα είναι το καλύτερο παιδί, να το κρατήσω, να το κρατήσω, να το κρατήσω. Όντως το κρατήσανε. Τώρα είναι 9 χρονών το παιδάκι. Την άλλη μέρα στον ύπνο πάλι η ίδια γυναίκα και του λέει, Νίκο μου, θέλω μια χάρη όμως. Εδώ στην Κρήτη δεν έχει μωρά αυτός ο Άγιος που τον αγαπώ πολύ, ο καινούριος ο Άγιος ο Παΐσιος, δεν έχει εκκλησάκι. Θα φτιάξεις ένα εκκλησάκι. Σε 45 μέρες, λέει, ήταν η μνήμη του. Τα είδαμε με το φίλο μου στο χαρτί, 45 μέρες το εκκλησάκι θα είναι έτοιμο. Και όχι εκκλησάκι έτσι απλό, με πέτρα όλα τα πάντα, και γιορτάσαμε, λέει, τον Άγιο. Και τώρα, λέει, θα του κάνω και παρέα, ακούστε σκέψη απλή του ανθρώπου. Θα του κάνω και παρέα, λέει, γιατί ήταν δικός του Άγιος, ο Άγιος Αρσένιος, και ακριβώς δίπλα φτιάχνει σχεδόν, όχι εκκλησάκι μικρό, σχεδόν όσο είναι ο ναός μας. Λίγο χαμηλότερο, λίγο πιο μαζεμένο, αλλά χωράει καμιά 50 άτομα μέσα. Και τώρα έγινε μια οικογένεια, πήγα τους γνώρισα. Πήγα τους γνώρισα, παιδιά υπέροχα. Και λέω, πώς τον πήρε τώρα τον άθεο, τον άπιστο, τον, και τον έφερε στο δικό της δρόμο η Παναγιά, με τόση αγάπη, με τόση προσφορά, και μου λέει και τ' άλλο φεύγοντας, και να σου πω και κάτι, παπά. 9,5 χρόνια τώρα ο μικρός. Εμείς δεν πάθαμε στα χωράφια μας, στα κτήματά μας, στις παραγωγές μας, καμία αβαρία. Όλα είναι άφθονα. Λέω, με 2 εκκλησίες που χτίζεις και με τις Παναγίες που βλέπεις, τι να μην είναι άφθονα. Αυτά είδα εκεί. Βέβαια, είχε πλάκα που όπου γυρίζαμε γνωρίζαν τη Σαρακίνα. Τι νομίζετε, την έχουμε κάνει γνωστή τώρα τη Σαρακίνα. Και θα έρθουν, λέει, να μας βρουν και εδώ και να χαρούμε και να χαρούνε. Θα ήθελα σήμερα όμως να σας πω και 2 λόγια και να τελειώσω. Συγχωρέστε με που είπα αυτά για την Κρήτη, αλλά εγώ γέμισε η καρδούλα μου. Πήγα κι αλλού, πήγα εκεί που ήταν η Σπιναλόγκα, πόσος πόνος, πόσα μαρτύρια εκείνες οι ψυχές που είχαν κολλήσει τη λέπρα και κόβονταν κομμάτια από το σώμα τους και σάπιζε και πέθαιναν. Τι πόνη, τι φρίκι. Ξαναείχε πολλές φορές αρρώστιες η γη. Εμείς νομίσαμε ότι μόνο στην εποχή μας ήρθε μια αρρώστια. Ήθελα όμως να σας πω σήμερα, γιατί κανονικά σήμερα είναι η μνήμη του Αγίου Χρυσοστόμου Σμύρνης,
που έχουμε το σταυρουδάκι που θα σας σταυρώσω όλους, που ήταν ο σταυρός που φορούσε ο Άγιος, κατάσαρκα όπως φοράμε όλοι τα σταυρουδάκια μας, κατάσαρκα στο μαρτύριό του. Ο Άγιος Χρυσόστομος Μύρνης ήταν ο αρχιεπίσκοπος της Μύρνης, μεγάλη πόλη, κεντρική πόλη στην Μικρά Ασία, την περίοδο της Μικρασιατικής καταστροφής. Και ενώ όταν μπαίνανε οι Τούρκοι, οι τσέτες από τον στρατό, τον Αντάρτικο στρατό των Τούρκων, όταν μπαίναν λοιπόν οι τσέτες μέσα στη Σμύρνη, οι πρεσβευτές, οι ξένοι, επειδή είχαν τις ενοχές που δεν βοηθούσαν και είχαν αφήσει τους Τούρκους να σφάζουνε μπροστά τους, ζήτησαν από τον επίσκοπο να φύγει. «Θα σε φυγαδέψουμε εμείς τα καράβια μας». Και όμως, όχι μόνο δεν δέχτηκε, αλλά τους είπε, «Αν προστατέψετε και όλη την πόλη, θα μείνω. Αλλιώς θα μείνω και θα θυσιαστώ». Και όντως, λέει, πήγαν και τον πήραν. Σαν χτες το βράδυ, τον πήγαν στον καινούριο τον Πασά της Σμύρνης, που τον είχαν βάλει οι τσέτες για να σφάζει και να ρημάζει, και αυτός απλά, λέει, τον παρέδωσε στον όχλο. Με ποια ειρωνία! Εάν, λέει, σας έκανε καλό, να τον αγκαλιάσετε. Εάν σας έκανε κακό, να τον σκοτώσετε. Ποια ήταν η ειρωνία όμως? Ότι είχαν φέρει, λέει, 1500 κακοποιούς από τις φυλακές, που τους βγάλανε μόνο και μόνο για να βασανίσουν τον επίσκοπο Σμύρνης. Και τον πήραν, λέει, και τον έκαναν κομμάτια. Κομμάτια, λέει, τον έκαναν. Βγάλαν τα γένια του, βγάλαν τα νύχια, τον τρυπούσανε, τον χτυπούσανε, τον σέρνανε στους δρόμους, και φορούσε αυτόν τον σταυρό που έχουμε εμείς εδώ, που ήρθε στα χέρια μου από τον κατασάρκα ανιψιό του τον Μάρκο, ο οποίος μου τον έδωσε να τον έχω για πάντα, να ευλογώ και να αγιάζω όποιους έρχονται εδώ να προστινήσουν. Η πίστη μας, η πατρίδα μας, ποτίστηκε η ελευθερία της, οι αγώνες της, οι θυσίες της, ποτίστηκαν με πολύ αίμα. Αίμα αθώο, αίμα μαρτύρων, αλλά και αίμα μαζί Αγίων. Και θα σας πω κάτι, και δεν είναι προφητεία αυτά, εγώ δεν κάνω τέτοια, δεν με ενδιαφέρουν αυτά. Και πού να τα ξέρω να τα κάνω. Αλλά είναι σίγουρο ότι εκείνα τα μέρη κρατάνε την πίστη πολύ. Πολύ. Δεν είναι τυχαίο που στον Αγιώργη τον Κουδουνά πάνε 300 με 400 χιλιάδες προσκυνητές Τούρκοι κάθε χρόνο και χτυπάνε την κεφάλα τους μπροστά στην εικόνα του Αγιώργη και τη χτυπάνε στα μάρμαρα κάτω για να προσκυνήσουν. Και όταν πήγα μια χρονιά και τα είδα αυτά, και πήγαινα πριν τον κορονοϊό κάθε χρόνο, όταν κατέβηκα κάτω στο νησί, στο Πουγιού Καντά, στο μεγάλο νησί που είναι ο Αγιώργης ο Κουδουνάς, και κατέβηκα κάτω στο λιμάνι και πήγαμε να φάμε, μας λέει το παιδί που μας συνόδευε από την πόλη, «Πάμε από την πίσω πλευρά που έχει ένα δωματιάκι». Και όταν καθίσαμε εκεί, ήρθε το αφεντικό, κοπανάει μία την πόρτα, την κλείνει, γονατίζει μπροστά μου, ήμασταν 4 άτομα, μου μουσκεύει τα χέρια με τα δάκρυά του και μετά μου λέει, «Για αυτούς είμαι ο Αλής,
για μας είμαι ο Ηλίας. Περνάντα και μάλιστα με τραβάει στη γωνιά και μέσα σε 3 λεπτά εξομολογείται τις αμαρτίες και του διαβάζω την ευχούλα. Μετά από 4 χρόνια που ξαναπήγαμε την οικογένειά μου και τον Παναγιώτη, ξαναπήγα και τον ψάχναμε και το μαγαζί. Είπα εδώ, είπα εκεί, έχασα το μέρος. Και έρχεται ένας όπως με είδε και περπατούσα, που δεν είχα τα ράσα μου πάνω. Και μου λέει, τον Ηλία ψάχνεις. Ωραία, λέω, τι να πω τώρα. Δεν είπα τίποτα. Και μου λέει, από εκεί είναι. Και πήγαμε και τον βρήκαμε και χοροπήδαγε από τη χαρά του και μας αγκάλιαζε και στενοχωρέθηκε γιατί λέει, στενοχωρέθηκε γιατί δεν είχε τιμάσει το μαγαζί να μας κεράσει. Και μου λέει μετά εμένα, θα πας κάτω στο λιμάνι, στο τάδε μαγαζί να βρεις κάποιους. Και πάω κάτω και βρίσκω καμιά 15 που μου φίλησαν τα χέρια και με αγκάλιασαν και με προσκύνησαν ως παπά τους. Έχει πολλούς εκεί, χριστιανούς καλούς, δυνατούς, ζεστούς, που πιστεύουν στον Χριστό. Ένα ρωτάμε όλοι. Από εδώ έχει κανένα χριστιανό? Από εκεί έχει. Και σε πολλά μέρη έχει χριστιανούς. Εδώ δεν ξέρω αν έχει. Και ας αναρωτηθούμε όλοι, τι σώοι μωρέ χριστιανοί είμαστε εμείς? Θα κάναμε αυτό που έκανε ο Παπανδρέας, να τρέχει να πιάνει την κοιλιά του με τα αίματα από τις εγχειρήσεις και να πάει να πει το Ευαγγέλιο? Όχι, δεν το κάναμε. Κουράστηκε κάποιος ο καημένος. Άντε, δεν πειράζει, αφού κουράστηκε να τελειώσουμε. Ποιος είσαι εσύ μωρέ, πρώτη φορά σε βλέπω, για να σε δω. Να είμαστε καλά, θα είμαι εδώ αυτές τις μέρες για λίγο και μετά πάλι για από ομιλίες και χάζα πράγματα. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Να είστε καλά, η Παναγιά να είναι μαζί μας.